Το σχολείο και τα σχετικά. Τι κάνεις, περίμενε. Πότε γράφτηκες στο σχολείο, έλα εδώ. Πότε γράφτηκες. Κάτσε να ζητήσω. Κάτσε να ζητήσω. Έλα, πες, γράφτηκα σήμερα. Και έχει τυχαία κατάληξη. Μην τρέπεσαι. Ξέρετε πού. Εγώ τώρα ήρθα σήμερα, ξέρω εγώ, γράφτηκα. Και κάναμε κατάληξη. Ναι. Και μετά που πήγα από στο τάξη, είχα όλα τα βιβλία μου. Είχα Κάμερα είναι, όχι μικρόφωνο. Είχα όλα τα βιβλία μου, Ωραίο στόμα. ξέρω εγώ, και μπήκα μέσα και μου λέει κατάληψη. Και τους λέω, ακόμα δεν ήρθα. Πού είναι και ο Μίσιας. Φυσικά, έλα εδώ. Κάνε και τη δηλώση. Ναι, γεια σας, είμαι φίλος του Μερέντα και έχω γραφτεί και εγώ σήμερα στο σχολείο και έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Και οι δύο είμαστε έγκυοι. Ο Μερέντα θέλει τσιγάρα στο κηλικείο. Τι τσιγάρα. Τεγράφλο. Τώρα θα πάρουμε και τους άλλους. Κάτσε. Τον Μπαρμπαβραμίδη. Κάνει και εσύ μια δήλωση. Δεν θέλει να μας μιλήσει. Εσύ Σταυρία, πες. Πάνε στον Αντώνη, Ο Μαστραντώνης εδώ πέρα κάνει τη φωτιά μας. Κάνει δηλώσεις. Παίζει. Κάνει δηλώσεις. Πότε γράφτηκες στο σχολείο εσύ. Και τι έγινε. Γράφτηκα το κλείσαμε, αυτό ήταν. Α, ωραία φάση. Τι να κάνουμε. Ποια είναι η δουλειά μας. Α, καλά. Τι λες κι αυτός. Ο Σταυρέας θέλει δηλώσεις. Σταυρέας είναι γάμισέτα και άφησε τον. Λέει θέλει να μάθει πότε γράφτηκες στο σχολείο. Καμό χαρτί είναι ρε, εγώ θα σου σημαντού εγώ. Α, και εσύ. Ένα τσιμπουκάκι. Πάρ' το τώρα. Μονόπανο. Μουνί. Τι θες. Τι θες. Α, και καλά μουνίαν. Εσύ τα λες ωραία, κάνει το Ρώσο. Nie ma ci τροπικόσκι. Πες εκεί το από το Excel ρε. Δίγεμα πολυκλαδικό, σύστημα καταληψίες, προπορήσει τα γέμα περιστρόικα, συνδετώματα ισόρση. Αλλά φωτιά. Ρε μαλάκα, τι έγινε όταν σε είπε ο άλλος να ακούμπησες. Κάτσε γραφείς να σε πω. Δεν κάνω πότα ρώτηκα. Πες το, εδώ μαζί με το Σταυράκι παρέα. Κάτσε ρε μαλάκα, εδώ μιλάμε, άνοιξα πολιτικό θέμα στα Ρώσικα για το σχολείο να πω. Μην το διακόψεις. Και που σβήσει αυτή την κολολάμπα. Έχεις φωτοαγένεια. Πες μας. Είναι μακαρασιούτα και πρόμας. Περίγραψε καμία κόντρα, κάνει τους κόφτες. Πες τα ωραία. Εσύ είμαι βρωμαλάκα μηγανή. Τα λες ωραία, μέσα. Δεν μπορώ. Παλιακέ είσαι γρήγορος. 20 άλογα ή 30. Πατσέλα είσαι.